Πάλι φάουλ ρε μαλάκα! Τι φάω τώρα. Μα δεν γίνεται! Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Τι είναι αυτό ρε podcast. Σήμερα θα σχολιάσουμε το παιχνίδι του Παναθηναϊκού με του ΠΑΟΚ, τον πρώτο αγώνα της σειράς. Ελπίζουμε να είναι ένα πολύ δυνατό μάτς. Αν και μου φαίνεται θα είναι πολύ ξενέρωση. Κάντε ένα like και ένα subscribe γιατί μας βοηθάει και πάμε να δούμε το μάτς. Λοιπόν, ο Παναθηναϊκός ξεκινάει. Η αναπληρωματική είναι. Είναι αυτό σου λέω, γι' αυτό περιμένω να δω την κανονική ομάδα. Όχι, το Α, έδειξε. την έδειξε, ωραία. Να το πάω πίσω. Όχι, θα πάω απλώς στον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ κατεβαίνει με Τσιφτσίκα από τα δοκάρια, Μιχαηλίδη και Τζιόρα στόπερ, Κένι Μπάμπα, Μεϊτέ Οσδόεφ σαν οχτάρια, τον Πέλκα στο δεκάρι, Πίσω από το πρόθυμο. Ζίβκοβιτς Τάισον Και μη. στα άκρα και ο μικρός μπροστά. Θες τώρα στην κάμερα να πούμε κάτι για τον Μπαρατζόκα, χθες που έγινε χαμός. Πολύ ωραίο βίντεο. Εγώ θα είμαι υπέρ. Έσκησε τη γάτα ο Μπαρατζόκας. Δεν θα πω τίποτα. Εγώ απλά σπάζω με τον μπαρτζοκισμό. Θα πάω οπαδικά. Να σου πω γενικά, Ναι, επειδή θεωρώ χωρίς τον Κωνσταντέλια και αυτά δεν είναι πλήρης, ο ΠΑΟΚ και χωρίς Γιακουμάκη και όλα αυτά, εγώ θα πάω σε ένα 1-1. Και εγώ θα Είναι πήγαινα πρώτος στο αγώνας, έχει 1-1. και δεύτερο αγώνα. Γύρνα να δώσουμε δύο σκορ, έτσι. Ναι, και εγώ θα δώσω αν δεν δώσω ένα. Εγώ είμαι ανάμεσα ή στο 1-1 ή στο 2-1. Στον Παναθηναϊκό είναι. Και εγώ σε αυτά τα σκορ. Όντας και πρώτο μάτς της σειράς, Εγώ ίσως μετά έχουμε Τούμπα. δεν πήγαινα, δηλαδή μπορεί να είναι και κλειστό παιχνίδι, να πάει σε τύπου 1-0, δηλαδή μπορεί να πάει και χαμηλά, δεν Θα πιστεύω πάει ότι θα μπορεί. under 2,5 με 2 κόκκινες κάρτες θα πάει. Θα έχει Σε σύντομα. δύο μόνο. Έχει 2 κόκκινες σου είπα, όχι. Α, δύο κόκκινα. Πέναλτι. Πέναλτι, ρε. Αυτό το δώσαν τον Ολυμπιακό στο 105. Γιατί δεν το δώσεις εμένα στο 5. Αυτά είναι Δεν- βλακίες. Βλέπουν ότι λόγω κάποιων τεχνικών έτσι, προβλημάτων δεν έχουμε live reaction στο Ολυμπιακό site. Αλλά παρόλα αυτά θέλουμε να ακούσουμε γνώμες από κάτω να μας πούν τι είδαν και εκείνοι στο μάτς. Πώς ήταν αυτό το μάτς, γιατί κάποιοι λένε ότι... Ένα μάτς το οποίο έπρεπε να λήξει χ και έληξε χ, εγώ θα πω. Και δεξί κάνει σέντρα ο Ωραία. Ζίβκοβιτς, ο Τάισον εκτελεί. Όχι γαμώτο! Πώς χάθηκε αυτό. Ευκαιρία του. Θύμισε Ρέτσο Προσπάθεια αυτή δεξιά. στο προηγούμενο που ναι. έσωσε σπάσει γραμμή. Γίνοντα. Έγινε αμυντικός. Μαλάκα διαμαρτύρεται! Μονομαχία των δύο. Σε αυτή τη φάση διαμαρτύρεται. Πάει με τη σκάρα, του παίρνει μόνο το πόδι και διαμαρτύρεται. Και το καραγκιός ο διαιτητής δεν δίνει μια κάρτα. Χαλιβουργία Ελλάδος. Ωραία διαφήμιση. Λόγω του ίδιου σήματος. Κόρνερ βγήκε. Κόρνερ είναι, ρε. Λόγω του κλεμμένου σήματος. Μαλάκα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα που σφυράνε. Ένα παρακόρι πλάγιο. Ξέρεις τι. Φοράει σκουφάκι, κερδίσαμε. Και μετά θα κάνει. Ντα, ντουμπλα, ντουμπλα, Big ντα. loot. Αυτό ήταν τώρα φάουλ. Καταλάβαμε. Εδώ η προηγούμενη προσπάθεια. Καλή σέντρα. Εχμέζει τη διαιτησία από τον Καπρινίδη. Έλα ρε μαλάκα, ό,τι πέφτουν είναι φάουλ. Όχι ρε, κοίτα εδώ στο πλάγιο. Σέντρα του Ζαρουρί. Η αλήθεια δεν το είδα. Δεν πρόλαβε ο. Κοίτα πάλι, μαλάκα πέφτουν 100% διεκδίκηση. Μένει τελευταία. Για Τώρα παράδειγμα. εδώ είναι φάουλ. Ποιο είναι. Πρόλαβε από τον Ζαρουρί. Το Ο δες φάουλ περίμενε, ό,τι τελειώσει η βάση θα πει φάουλ. Φύγε Πέλκα. Το build-up το λεγόμενο. Πελκίνιο. Βραζιλιάνος είσαι. Ναι, Μόνος του. βοηθήστε. Μύθου! Μύθου! Μύθου. Δεν βγήκε ο Λαπόρ. Μαλάκα με την μία. Δες με. Θα πατήσει Περίμενε, επίσης περίμενε. ένας. Πάει μπάλα, ωραία. Κάτσε να το ξαναδώ. Κοίτα το τέρμα, πόσο λάθος θέση έχει και δεν σουτάρεις διαγώνια κατευθείαν. Σωστή κίνηση ο Μύθου. Πήρε την μπάλα από τον. Πού να σουτάρει ρε Διαγώνια κάθετα, χαμηλά. Κίνησε να. Θα την έβγαζε. Πρελείπει Να τον την πάσα Ροφάσα. πίσω ρε, πάτα αφού το βλέπει. Νωρίτερα Αντίνο. Έλα βρε, ανά την καρτά. Όχι που δεν την έβγαζε. Εδώ ρίσκαρε πολύ. Μαλάκα τραβάει τον παίχτη μας. Τραβάει τον παίχτη μας και πέφτει. Δεν θέλω να το δω μαλάκα, μου έχω και στα διαόλια μου. Πέφτει κάτω, περνάει η φάση και σφυράει φάουλ μετά, έχουμε την μπάλα. Φτάσαμε. 0-0. Έλα, Πάρε ρε, προσπάθεια Τσέρι. μόνος, πάρε Βοήθα, προσπάθεια. Τσέρι. Πάρε. Βοήθα, εδώ δώσε πάσα. Τη ζάλισες για μπάλα. Τι φωνάζετε. Και στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο. 13 φάουλ έχουν πάρει ρε μαλάκα. Αφού είναι 2-13. Και στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο όλοι βάζανε μαλάκα όλη την ώρα. Βοήθεια και του Μιχαηλίδη. Είναι έτσι στον Κεντζιόρα και ζητάει φάουλ από τον Κεντζιόρα. Πριν πάει στον άλλον. Πολύ εύκολα πέφτουν ρε φίλε. Καλά Αφού τα είναι. παίρνουνε ρε μαλάκα, τα παίρνουνε. Πολλές μονομαχίες. Πάλι φάουλ έδωσε. Πέσε κοντούρι, είσαι μικρός, δεν έχεις μάθει ακόμα, πέσε. Ζίβκοβιτς. 3 κλωτσίδια του έχουν ρίξει του Ζουκοβίτς. 3. Δεν ήταν σφυράει κανείς.
Τον είδες! Ω! Ταρά μου. Ω, τι πάσα έβγαλε! Όχι! Ρε μαλάκα ο Σντόεφ. Η επαφή του ο Ντόεφ Α, δίνει την ευκαιρία στο Λαφόν, ο οποίος είχε διαβάσει τη βάση. Τώρα εγώ να το πω. Πες Να το το. πω. Στο Καραϊσκάκι μπορούσε να κάνει τον Ροναλντίνιο. Εδώ δεν μπορούσε να κάνει ένα κούτελο προκοπής. Έχει συνεχώς ανισορροπία. Τα καθαρίσαμε. Πέσε αγόρι μου. Πέσε κάτω. Έκανε ένα γυριστό. Έκανε κάτι τρελάκι και τώρα δεν μπορεί να κάνει ένα κοντρόλ. Μαλάκα εδώ τώρα αυτά που χάνουμε θα Άσχημο. τα πληρώσουμε στο τέλος. Το ξέρεις. Από τον Κυριακό. Μαλάκα μπρόγνω και πέφτει κάτω ρε φίλε. Και διαμαρτύρεται και επόμενος. Μαλάκα έπεσε. Ρε αυτός ο Αντίνιο Το ζευγάρι το Κένια. και καλά έπεσε στην Αργεντινή. Στην Αργεντινή παίζει το περισσότερο ξύλο που υπάρχει στο ποδόσφαιρο. Θες να μου πεις ότι έπαιζε? Στόχευση. Μέχρι εδώ δεν δικαιώνεται, αλλά Ένα Boca River πρέπει να πάμε αν τώρα που περάσει μια φορά Αυτό είναι όνειρο ζωής. Όνειρο ζωής. Ένα Boca River. Πώς κοπανιέται. Κοίτα πώς κοπανιέται. Εκείνος πήγε στα ποδήλατα. Κοίτα πώς κοπανιέται. Αυτό είναι φάουλ εντωμεταξύ. Παιδιά, το λέω φορές. πραγματικά τώρα είναι γελία η εμφάνιση του Παναθηναϊκού αυτό που κάνει. Είναι αντιποδόσφαιρο. Πέφτει κάτω, λες και κερδίζει. Πέλκας! Ρε μαλάκα δεν αντέχω άλλο. Γιατί κάνεις δεν πλασάρει σήμερα γάμο το σπίτι μου και όλοι τσιπάρουνε? Τι έχασε. Γιατί δεν πλασάρει ένας παίκτης, έχουμε βγει 3 τέτα τέτοια, έχουμε κάνει και 3 λόμπα. Σε κομβικότατο σημείο. έτσι. Καλά Και είναι. όταν είναι στο 40 λέω ρε εσύ τώρα είναι ώρα να μπει ένα γκολ. Καλά είναι πια. Ο Μίθου τσιπ, αυτός τσιπ. Καλά είναι, πλασάρε, τις τέτα τέτ. Τσιπσο. Α, κοίτα εδώ. Ελεστές του με το κεφάλι. Ρε φιλανή είναι δυνατόν. Καηλίδης. Κάνε μια δήλωση για το ημίχρονο, πώς τη βλέπεις? Τίποτα ρε. Τη βλέπω τη Αδιάφορο. συνέχεια. Κοίτα, η εικόνα του μάτς είναι ξεκάθαρο ρε φίλε, είναι αν όχι 100% είναι 80-20, 90-10 πάω. Αλλά Θέλω ένα καπουτσίνο σκέτο. πιέζει τον αντίπαλο. Μονόι Ο διπλό. Πάοκ. Και ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο. Μονόι διπλό. Το φρέντο. Το καπουτσίνο. Γεμάει. Α, διπλό. Μα δεν είπα αυτό το καπουτσίνο. Μπάλα. Οπότε από αυτή τη συζήτηση. Δηλαδή, θες και τα... Δεν μπόρεσε να προλάβει. Αντρίγιαννικοβιτς. Έχει στον Κένι, ο οποίος έχει πάρα πολύ χώρο. Τώρα πήγαινε ο Κυριακόπουλος. Για να δούμε. Μεγάλη βάση του ΠΑΟΚ. Κένι για το Γιακουμάκη. Ο Γέντβα πήρε την κεφαλιά. Πέφτει ο Γιακουμάκης. Πέναλτι! Το μαρκάρισμα του Καλάβρια. Πέναλτι. Πέναλτι! Λουκά! Πέναλτι! Στο παιχνίδι. Κατουρά! Drugs. Κάνει έτσι, Το γάτα. πέμπτο λεπτό. Το κέρδισε ο Γιακουμάκης. Γιατί. Να πας... Είναι πέναλτι. Γιακουμάκη. Κάρτα! Μια κάρτα! Μια κάρτα! Έχει δώσει. Τον Καλάβρια. Δύο κάρτες. Μια κάρτα ακόμα! Να πας πιο συχνά τουαλέτα. Θα το βάλει και μετά από 10 λεπτά θα ξαναπάς. Όταν θα είναι Στο 1-1. 60. Ο Γιώργος Γιακουμάκης απέναντι από το Λαφόν Την έχει ο Πάοκ. για να ανοίξει το σκορ στον πρώτο ημιτελικό. Για να το πιάσεις και να Στη κάνεις... Λεωφόρο. Σε παρακαλώ. Τα παιδάκια από πίσω χειροκροτάνε. Εκτελεί. Τους συμπαίκτες του. Όχι, έκανα προσπαθώ να ανακαλέσω αν έχει παίξει. Τι γίνεται όπως το σολβάδι εδώ πέρα. Τι έπαθες, το χαλί. Ένα γκολ βάλατε. Πάω κλαίω, Κύριε κλαίω. Βαγγέλου. Πάω κλαίω. Έχει χτίσει ομάδα Παναθηναϊκός με τους πρώην παίχτες μας. Είναι ο κεφαλιά του. Μόλι τερματοφυλακάρα! Δεν τον ήθελα. Και φάουλ. Κίτρινη. Στο Ήταν. 72. Κατσίδης. Μεγάλη φάση για το 1-1, Πιο πόντιος προσφέρεις. Ναι, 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 Πιο ναι. πόντιος προσφέρεις. Τι έπιασε ο Τσιφτσί. Εδώ οι κάμερες πάνω στον Τζιφτσί για να δούμε την πολύ σπουδαία επέμβαση μία που δεν κάνει μπήκε. σε γυριστή κεφαλιά. Τι έπιασε ρε Κωστάρας, τι έπιασε. Με το δεξί του χέρι. Ούτε αυτό είναι. Τώρα. Ναι, κάρτα δεν είναι. Πάνω στον μπαμπά. Φάουλ δεν γίνεται να μην το δώσει. Το τελευταίο Γιατί είναι τέταρτο. φράγμα εκτός. Το Δεν έχω έχει δει- το έχω μπάλα. δει σε NFL αυτό το φάουλ. Και ξεκινά Παίζουμε το Άρη, παιχνίδι με τη Θέλτα. Άρη έξω, Ναι. Παναθηναϊκό έξω, Άρη Α, έξω, είναι μετά, ναι, ναι, ναι. Παναθηναϊκό μέσα, ΑΕΚ μέσα, Νόμιζα λέγε Θέλτα. αυτό, λέγε, αλλά τι λέει. Τζιφτσής. ΑΕΛ Θέλτα. Πού την μπάλα. Η κόντρα Α. του Παντελίδης εκεί που είναι ο Τι Έλα, Μιχάλης. βρε. έχεις πάλι ρε. Μα δεν μπορώ να δούμε μπάλα. Κανείς δεν είναι κάτω και δεν είναι φάουλ. Φάουλ. Δεν μου βγαίνει τα δόντια. Ρε θα μου φαγούρω. Το μουστάκι μου δεν θα κουμπάς. Το μουστάκι μου δεν θα τα κουμπίσει ξανά. Φυσικά Παιδιά, η δεν μπάλα κάνει τον τη βρήκε. φάση. Η μπάλα τον βρήκε το Δεκουμπάι και δώσε φάουλ. Κοίτα, τον βρίσκει μπάλα, πέφτει και δεν είναι φάουλ. Και θα δοθεί η αλλαγή. Ξεκαρίστηκε αν υπήρχε χέρι. Μα δεν μπορώ να δούμε μπάλα. Για ρε. το προφανώς. Τι φάση.
Όντως τη φάση. Με έχουν Και πονέσει τα βρίζουν οι μάτια. βάζουν το διαιτητή. Με τον Ταμπόρτα να μπαίνει στο μάτς. Φάουλ, ρε. Φάουλ, μαλάκα, τον βρήκε μπάλα. Αλλά είναι δυνατόν. Βρήκε στο πρόσωπο του Γκέτσα και αυτό έδειξε. Ο παίκτης του Παναθηναϊκού. Ρε φίλε, εντάξει, μπάλα βρήκε. Εκτός αν έχει αλλάξει κάποιος κανονισμός. Γιατί αν σε βρει την μπάλα, δεν μου δίνει φάουλ. Άμα σου έρχεται την Δηλαδή, μπάλα, είναι μπάλα για τους άλλους. Δεν ξέρω. Απαγορεύονται οι Δηλαδή, κεφαλιές. άμα κάνω εγώ σου έξω την περιοχή και κοντρόλω στο κεφάλι σου και πάει γκολ, τι θα δώσει επιθετικό. Πες μου εσύ. Στο Σπόντα. Ταμπόρτα Σπόντα. τον Μεϊτέ. Κοίτα, κρατάει πολύ ωραία Έβαζε ο Πάουκ την μπάλα. Γιαννουδάκης. Όπα, ρε. Κρατάει πάρα πολύ ωραία. Μέχρι να την πάει ο Μπαμπά. Βεργέτης, ο Ευαγγέλος φυρίζει για τελευταία φορά. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά για αυτό το παιχνίδι. Δεν έχει να πει τίποτα. Ένα κλασικό ντέρμπι. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς Πάντα τέτοια. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ περιμένω πιο πολύ ένταση. Τώρα Τώρα με σχολείο, μαλάκα.